συναγωνιστές και συναγωνίστριες, οι φοιτητικοί σύλλογοι Θεσσαλονίκης μαζί με τους καθηγητές, τους γονείς μας και όλη την ακαδημαϊκή κοινότητα ενιαία και μαχητικά και από τη σημερινή μας κινητοποίηση καταδικάζουμε τα παράδεκτα γεγονότα καταστολής που έλαβαν χώρα στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης το τελευταίο διάστημα. Καταγγέλουμε τις αποτρόπιες εικόνες τραυματισμού και τις συλλήψεις απέναντι σε φοιτητές και κλεγμένους συνδικαλιστές, αλλά και την παρουσία ακόμα και άβρας μέσα στο χώρο του Πανεπιστημίου. Η τρομοκρατία που εξαπολύει η κυβέρνηση μέσα από τις συνεχείς ρήψεις κρότου λάμψης και χημικών, εν ώρα μάλιστα που γινόταν μαθήματα, οι απαράδεκτες εικόνες συμφοιτητών μας να βγαίνουν πραγματικά με δάκρυα στα μάτια από τα αμφιθέατρά τους, οι σημερινές τραγικές εικόνες που συμφοιτητές μας διέκοψαν το διάβασμά τους στην κεντρική βιβλιοθήκη επειδή δεν μπορούσαν να αναπνεύσουν από τα χημικά και τα δακρυγόνα, το απαράδεκτο κλείσιμο της Σχολής Θετικών Επιστημών τώρα το απόγευμα, οι καθημερινές πλέον εικόνες της άβρας και των δυνάμεων καταστολής όλων των χρωμάτων στο Πανεπιστήμιό μας, το λέμε και ακόμα μια φορά, πιο μαχητικά και σε όλους τους τόνους, ότι δεν θα επιτρέψουμε να γίνουν καθημερινότητα. Καταγγέλουμε συνολικά το οργανωμένο σχέδιο της κυβέρνησης που εξελίσσεται το τελευταίο διάστημα με επίκεντρο το ΑΠΘΙΤΑ, με στόχο την ονειμοποίηση στη συνείδηση των φοιτητών, την καταστολή και την αστυνόμευση μέσα στους πανεπιστημιακούς χώρους, με στόχο να στρώσει το έδαφος για την είσοδο της πανεπιστημιακής αστυνομίας που έρχεται να περιφρουρήσει το επιχειρηματικό πανεπιστήμιο και τις αντιδραστικές αλλαγές για τις σπουδές και τη ζωή μας. Η κυβέρνηση και οι Βρετανικές αρχές, λειτουργώντας σε πλήρη ευθυγράμμιση, δεν διστάζουν να αξιοποιήσουν ακόμα και προβοκατόρικες ομάδες που καμία σχέση δεν έχουν με τους φοιτητές, τους συλλόγους και τους αγώνες τους για την όξυνση της καταστολής και τη συκοφάντηση του οργανωμένου φοιτητικού κινήματος που πάει χέρι-χέρι με την αντιλαϊκή πολιτική. Η κυβέρνηση ξέρουν καλά ότι η ένταση της καταστολής, το χτύπημα της συλλογικής διεκδίκησης και οργάνωσης των φοιτητών, η παρέμβαση στη λειτουργία των συλλόγων είναι προϋπόθεση για να προχωρήσει το νέο χτύπημα στις σπουδές και τα πτυχία μας, όπως αποτυπώνεται και στο νέο νόμο πλαίσιο που παρουσιάστηκε πριν λίγες μέρες από την Υπουργό Παιδείας. Ο νέος νόμος πλαίσιο έρχεται να τσακίσει ακόμα παραπάνω τις σπουδές και τη ζωή μας, τσακίζοντας τα πτυχία μας, κάνοντας τα πτυχία σούπα, χωρίς επαγγελματικά δικαιώματα, για να βγούμε ακόμα πιο φθηνοί και ευέλικτοι εργαζόμενοι για τα κέρδη του κεφαλαίου και των επιχειρηματικών ομίλων. Κόβει ακόμα πιο πολύ τις δαπάνες για τις ανάγκες μας και μας βάζει να βάζουμε ακόμα πιο βαθιά το χέρι στην τσέπη, ενισχύοντας τους ταξικούς φραγμούς και την όλο και περισσότερο εμπορευματοποίηση της παιδείας. Για να μπορέσει να πετύχει όμως όλα αυτά, προϋπόθεση είναι το χτύπημα στη μόνη φωνή αντίστασης που διεκδικεί επιθετικά τις ανάγκες μας να σπουδάζουμε όπως μας αξίζει σήμερα. Το χτύπημα δηλαδή στο οργανωμένο φοιτητικό κίνημα και τους συλλόγους μας, θέλοντας να κάνει εμάς τους φοιτητές χειροκροτητές σε αυτό το μοντέλο της επιχειρηματικής λειτουργίας. Γι' αυτό επιχειρεί να στήσει ένα παραμάγαζο δίπλα στο Συμβούλιο Διοίκησης που το ονομάζει Συμβούλιο Φοιτητών, τα μέλη του οποίου θα εκλέγονται με ενιαίο ψηφοδέλτιο και θα έχει γνωμοδοτικό ρόλο για τα φοιτητικά ζητήματα προς το Συμβούλιο Διοίκησης. Οι προπτυχιακοί και μεταπτυχιακοί φοιτητές, υποψήφοι διδάκτορες, θα ψηφίζουν με ενιαίο ψηφοδέλτιο για την εκλογή των εκπροσώπων τους στα τμήματα και από αυτούς τους εκπροσώπους θα παρτίζεται το Συμβούλιο Φοιτητών, με σκοπό να παίξει το ρόλο του μεσάζοντα ανάμεσα στο Συμβούλιο Διοίκησης και του Επιχειρηματικού Πανεπιστημίου, οδηγώντας τους φοιτητές σε πλήρη ενσωμάτωση σε αυτά τα σχέδια. Είναι προϋπόθεση δηλαδή για την κυβέρνηση για να περπατήσει το επιχειρηματικό πανεπιστήμιο και η ένταση της καταστολής αλλά και η διάλυση των φοιτητικών συλλόγων. Η κυβέρνηση με την ένταση της καταστολής θέλει να πνίξει κάθε φωνή οργανωμένης διεκδίκησης μέσα στα πανεπιστήμια. Κάθε φωνή αντίστασης στις αντιδραστικές αλλαγές, στη λειτουργία του επιχειρηματικού πανεπιστημίου και στο νέο χτύπημα στις σπουδές και τα πτυχία μας με το νέο νόμο πλαίσιο που προωθεί. Απάντηση στα σχέδια αυτά θα πάρει η κυβέρνηση και το Υπουργείο μέσα από τους φοιτητικούς συλλόγους που οργανωμένα και συντονισμένα θα συντρίψουν τα σχέδιά τους και θα ακυρώσουν στην πράξη το συντεταγμένο σχέδιο καταστολής. Τους το ξεκαθαρίζουμε και σήμερα από εδώ. Όσα μέσα και αν επιστρατεύσουν, όσα διατάγματα και αν βγάλουν, όση τρομοκρατία και καταστολή και αν αξιοποιήσουν, ο δίκαιος αγώνας μας για σπουδές και ζωή με δικαιώματα κάθε μέρα θα δυναμώνει. Το οργανωμένο φοιτητικό κίνημα,
Μαζικά και οι φοιτητικοί σύλλογοι έχουμε ήδη απορρίψει τα σχέδια της κυβέρνησης και με τον αγώνα μας θα τα ακυρώσουμε στην πράξη μέσα στις σχολές μας. Η πανεπιστημιακή αστυνομία δεν πρόκειται να μπει στις σχολές μας. Ο νέος νόμος πλαίσιο δεν πρόκειται να κατατεθεί. Η καταστολή δεν θα περάσει. Των φοιτητών η πάλι θα τη σπάσει. Σας ευχαριστώ.